είστε. Σήμερα είναι μέρα οργάνωσης για μένα. Σας είχα πει σε προηγούμενο βίντεο ότι θέλω και έχω ξεκινήσει ήδη να οργανώνω κάποια σημεία του σπιτιού και να αλλάζω και λίγο τη διακόσμηση. Έχει προηγηθεί οργάνωση κουζίνας, έχω φτιάξει την τροφοθήκη, τα ντουλάπια με τα τρόφιμα και οργάνωση γραφείου, ήταν δύσκολο αυτό το project, τελείωσε, οργάνωση τουαλέτας, την οποία οργάνωσα τα καλλιτικά μου και τα κοσμήματά μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα, βέβαια τι έγινε, πολλά πράγματα που είχα στην τουαλέτα μου και μου περίσσευαν, τα μάζεψα και τα έφερα στα ντουλάπια του μπάνιου. Με σκοπό να τα φτιάξω. Περάσαν ημέρες με διάφορες υποχρεώσεις και άλλα βίντεο και άλλα πράγματα που έχω στα σκαριά και το αμέλησα το μπάνιο και δεν πάει άλλο, πρέπει οπωσδήποτε να το οργανώσω. Δεν έχω πάρα πολύ ώρα γιατί το μεσημέρι θα πάω να πάρω την Αταλία, την έχω στους γονείς μου και θα πάω να την πάρω. Οπότε πρέπει στο επόμενο 2 ώρο να ολοκληρώσω αυτό το project. Γενικά το μπάνιο δεν είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, είναι καθαρό μέσα στην καμπίνα όλη. Την έχω καθαρίσει, απλά θέλω να ξανακάνω τα τζάμια γιατί εντάξει όπως και να έχει. Με τα νερά αφήνουν στάμπες, δεν είναι τίποτα όμως, με ένα πανάκι θα τα κάνω, θέλω να καθαρίσω και εδώ το νηπτήρα και να κάνω κανένα ξεσκονισματάκι και μια καλή τακτοποίηση, αυτό είναι που επήγει και θα ξεκινήσω με τα ντουλάπια γιατί αυτό είναι που με καίει και μετά αν έχω χρόνο θα πάω και στα συρταράκια εδώ. Επίσης, για όσες δεν έχουν δει πώς φτιάξαμε το μπάνιο μας και αναλυτική περιγραφή και παρουσίαση του μπάνιου στο νέο σπίτι, μπορεί να δει το βίντεο μου που σας παρουσιάζω για πρώτη φορά το μπάνιο, που σας δείχνω κάθε λεπτομέρεια. Γενικά τα επέλεξα όλα μόνη μου, από τα έπιπλα μέχρι τα πλακάκια μέχρι τις βρύσες, όλα. Οπότε για τις νέες στην παρέα θα βάλω link του βίντεο με το μπάνιο για να πάρετε περισσότερες πληροφορίες για εκεί, γιατί μπορεί να με ρωτήσετε από πού είναι η βρύση, από πού είναι το ένα, από πού είναι το άλλο. Επίσης, για να μην το ξεχάσω, εχθές που ήταν η μέρα της γυναίκας, χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες που με παρακολουθούν, γενικά χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες του κόσμου, χρόνια μας πολλά λοιπόν. Και εχθές λοιπόν πήγα πάλι στο σπίτι των Ρουμής και περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ήταν ό,τι καλύτερο γιατί χθες είναι η μέρα, πραγματικά. Και σας ετοιμάσαμε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο το οποίο θα παίξει το ερχόμενο Σάββατο στις 5:10. Οπότε σας θέλω συντονισμένες στο Μέγκα, στις Ρούμις, για να δείτε αυτό που σας ετοιμάσαμε με τη Μαρία και την Κατερίνα. Είναι πάρα πολύ ωραίο πιστεύω και χρήσιμο. Οπότε δεν θα πολυλογήσω άλλο, ξεκινάω, ανοίγω ντουλάπια, θα σας δείξω το χαμό που επικρατεί. Να με συγχωρέσετε, σας είπα ότι τοποθέτησα πολλά πράγματα εξτρά εδώ πέρα γιατί ήξερα ότι θα τα φτιάξω. Οπότε επιτέλους ήρθε η ώρα της τακτοποίησης και της οργάνωσης που τόσο πολύ αγαπώ. Πάμε λοιπόν. Καταρχήν εδώ έχουμε φτιάξει ένα γενικότερο έπιπλο με ντουλάπια, ραφάκια και τα πάντα όλα. Εδώ είναι το καλάθι των απλήτων, εδώ είναι το πλυντήριο και από πάνω έχω αυτό το μεγάλο ντουλάπι στο οποίο επικρατεί ένας χαμός. Από εδώ δεν ανοίγει ολόκληρο, αυτό με δυσκολεύει, αλλά δεν γινόταν κάτι καλύτερο γιατί είναι εδώ το καλοριφέρι σκαλιέρα τέλος πάντων, οπότε καταλαβαίνετε, κοιτάξτε τι χαμός επικρατεί. Ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση, αλλά τι έγινε. Εδώ είχα τα καλλιτικά μου. Πήρα όλα τα καλλιτικά από εδώ και τα έβαλα στην τουαλέτα μου μέσα και έχω αφήσει διάφορα εξτρά πράγματα. Διάφορα πράγματα που δεν χωρούσαν μέσα και έχει γίνει αυτός ο κακός χαμός. Κοιτάξτε λοιπόν πόσο χάλια είναι. Ελπίζω να μην το ξαναδούμε αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε γιατί αυτό είναι που με καίει και εδώ βέβαια. Έχω αυτό το ντουλάπι που και αυτό θέλει λίγο σημάζεμα και επίσης δεν με βολεύει πολύ αυτή η κατανομή. Θέλω να τα βγάλω και αυτά και να δω τι θα βάλω πού. Και ξεκινάμε. Πάμε. Και ξεκινάω λοιπόν. Πρώτο βήμα πάντα σε οτιδήποτε και αν κάνω το τελευταίο καιρό είναι να βάλω την αγαπημένη μου μουσική στο ηχιάκι μου. Σας έχω πει, κυκλοφορώ με αυτό το ηχιάκι στο σπίτι, μου αρέσει πάρα πολύ, έχει φοβερή απόδοση. Οπότε ξεκινάω να αδειάζω το ντουλάπι, είχε πάρα πολλά πράγματα μέσα και έχω φέρει και το σκαμπό από το υπνοδωμάτιό μου, στο οποίο έχω στρώσει πάνω μία πετσέτα για να μην το λερώσω το υφασμά του και αρχίζω και βγάζω. Στη συνέχεια καθάρισα τα ράφια με το αντιβακτηριακό σπρέι από Astonish και μετά με ένα πανάκι από μικροίνες βρεμένο με νερό.
Και εδώ θα με δείτε να κάνω μεγάλη καθάριση. Χάρηκα πάρα πολύ γιατί πέταξα μια τεράστια σακούλα, την οποία την παραγέμισα. Πέταξα διάφορα προϊόντα τα οποία είχαν χαλάσει κυρίως, και κάποια έβαλα στην άκρη για να τα δώσω. Εδώ θα δείτε πάρα πολλά μανώ. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι βάφω τα νύχια μου αρκετά σπάνια πλέον. Ή πηγαίνω στο Ινστιτούτο για να μου τα φτιάξουν, ή δεν τα βάφω, τα βάφω με ένα απλό γυαλιστικό. Παρ' όλα αυτά έχω μεγάλη συλλογή, γιατί κάποτε ασχολιόμουν πάρα πολύ με τα νύχια μου και μου αρέσουν πάρα πολύ τα μανώ. Έκανα λοιπόν μια καλή καθάριση, πάρα πολλά είχαν διατηρηθεί σε άψογη κατάσταση. Τα κούνησα βέβαια τα περισσότερα για να δω σε τι φάση είναι, τα άνοιξα κάποια να τα ελέγξω. Πέταξα πάρα πολλά, κάποια τα άφησα στην άκρη γιατί είναι χρώματα τα οποία ενδεχομένως να μην χρησιμοποιήσω πια. Οπότε μια χαρά πήγε όλο αυτό. Μεγάλο ντικλάτερ έκανα και σε κάποια καλλιντικά ξεχασμένα, τα οποία δεν χρησιμοποιώ τόσο συχνά. Κάποια είχαν τελειώσει, κάποια είχαν χαλάσει. Πέταξα ό,τι ήταν χαλασμένο και λιγμένο και κάποια πράγματα τα οποία δεν χρησιμοποιώ και είμαι σίγουρη ότι δεν θα τα χρησιμοποιήσω. Κάποιες σκιές και κάποια κραγιόν τα άφησα στην άκρη για να τα δώσω σε φίλες και συγγενείς που ενδεχομένως να τα χαρούν περισσότερο και μου έχουν πει ότι δεν έχουν πρόβλημα να τα χρησιμοποιήσουν φυσικά. Στη συνέχεια άρχισα να κάνω μια ανακατάταξη σε διάφορα δισκάκια που έχω, να οργανώνω και να ομαδοποιώ πράγματα όσο μπορούσα. Αυτά τα δισκάκια τα ορθογώνια με τα χωρίσματα από το τζάμπο που έχω πάρει με βοήθησαν τελικά πάρα πολύ. Έχω πολλά τέτοια και τα αξιοποίησα νομίζω όλα. Thank you.
Μπορεί να σας φανεί περίεργο που θα βάλω τις στέκες μου, τη συλλογή από τις στέκες μου στο μπάνιο, αλλά όσους με παρακολουθείτε και έχετε δει και προηγούμενα μου βίντεο, θυμάστε που σας είπα ότι δεν είχα κάπου άλλο να τις βάλω, δεν έχω χώρο στην ντουλάπα μου ή στα συρτάρια της ντουλάπας, οπότε μιας και μετακίνησα όλα τα καλλιτικά στη συρταριέρα μου, σκέφτηκα ότι έχω χώρο να βάλω κάποιες στέκες και κάποια αξεσουάρ για τα μαλλιά στο μπάνιο. Γιατί τα καλλιτικά καλύτερα να μην είναι στο μπάνιο και οι στέκες δεν πειράζει να είναι στο μπάνιο, οπότε μια χαρά. Βρήκα χρόνο για να κάνω και τα συρταράκια του μπάνιου, τα οποία επίσης θέλαν απεγνωσμένα μια οργάνωση και μια καθαριότητα, οπότε πήγε μια χαρά. Είχα πάρει από την προηγούμενη φορά που είχα οργανώσει το μπάνιο, στην πρώτη καραντίνα, αν θυμάμαι καλά, παρέα το είχαμε κάνει πάλι, είχα πάρει αυτά τα ωραία διάφανα θικάκια από το Τζάμπο, τα οποία με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ και έχω ομαδοποιήσει τα πάντα μέσα στα συρτάρια με αυτά. Οπότε νομίζω στο Τζάμπο θα βρείτε πολλά χρήσιμα δισκάκια, καλαθάκια και πραγματάκια ιδανικά για την οργάνωση των ντουλαπιών σας και των συρταριών σας. Τακτοποιώ επίσης και τα σαμπουάν και τις κρέμες μαλλιών και γενικά όλα τα προϊόντα που χρησιμοποιώ στο μπάνιο. Κάνω μια σχετική εκαθάριση, πέταξα κάποιες άδειες συσκευασίες, είχαν ελάχιστο μέσα και τα οργάνωσα λιγάκι, έβαλα τα προϊόντα μαλλιών στο ένα καλαθάκι και τα αφρόλουτρα στο άλλο καλαθάκι. Αυτά τα καλαθάκια τα έχω από Leroy Merlin νομίζω και τα είχα πάρει όταν ήρθαμε στο νέο σπίτι. Και είναι πολύ όμορφα και βολικά και αδιάβροχα, δεν παθαίνουν κάτι με το νερό, γενικά δεν έχω κανένα θέμα με το νερό και δεν πέφτει σε εκείνη την πλευρά πολύ νερό από την ντουζιέρα ούτως ή άλλως, γιατί με έχετε ρωτήσει γι' αυτό. Τα οργάνωσα λιγάκι λοιπόν, αν αναρωτιέστε όλα αυτά τα προϊόντα είναι δικά μου, το Γιώργο είναι στο άλλο μπάνιο, τα έχουμε μοιρασμένα. Οπότε μπήκε μια σχετική τάξη και εδώ η καμπίνα ήταν καθαρή μέσα, δεν καθάρισα καθόλου, μόνο το τζάμι κάνω αργότερα που θα το δείτε. Σειρά τώρα έχει η καθαριότητα του νηπτήρα. Χρησιμοποίησα αγαπημένο καθαριστικό από Αστόνις για τα άλατα. Καθάρισα καλά τον νηπτήρα, τη βρύση, το διακόπτη όλα και την επιφάνεια του μπάνιου. Και μετά τον καθρέφτη με το νέο καθαριστικό που έχω πάρει από Βασιλόπουλο για τα τζάμια, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και μυρίζει πάρα πολύ όμορφα. Τελευταίο βήμα λοιπόν, να προσθέσω αυτό το πολύ όμορφο γλαστράκι με τα ζουμπούλια, πραγματικά μου σχοβόλησε όλο το μπάνιο και
Αγόρασα επίσης από το ανθοπουλείο καινούρια κλαδιά ευκαλύπτου. Έβγαλα τα παλιά και έβαλα φρέσκα και τώρα κάθε φορά που θα ανοίγω την ντουζιέρα θα αναδύεται μια όμορφη μυρωδιά, θα γεμίζει φρεσκάδα τον χώρο και έτσι ωραία ενέργεια. Πραγματικά ανυπομονώ για το πρώτο μου μπάνιο με τα φρέσκα κλαδιά ευκαλύπτου. Φρεσκοπλημένες και φρεσκοσιδερωμένες πετσέτες και το μπάνιο είναι έτοιμο, καθαρό και οργανωμένο. Και εμφανώς κουρασμένη μπορώ να πω, έριξα πάρα πολύ δουλειά, πέταξα πάρα πολλά πράγματα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με το αποτέλεσμα. Έγινε πολύ καλή δουλειά. Μα πραγματικά, τι ικανοποίηση αισθάνεσαι όταν οργανώνεις ένα χώρο, πετάς πράγματα, βάζεις στην άκρη πράγματα για δώσιμο τέλος πάντων, γιατί εγώ και πέταξα και κράτησα κάποια πραγματάκια για να τα δώσω και γενικά μπαίνει μια τάξη και αλλάζει ο χώρος, εντάξει καθάρισα και λίγο μετά, οπότε το μπάνιο τώρα είναι στα καλύτερά του. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα αναλυτικά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τις μικρές πινελιές στη διακόσμηση που έκανα. Δεν έκανα πολλά πράγματα. Στην ουσία, τίποτα το φοβερό, να είμαι και εδώ. Εδώ πέρα λοιπόν, εκτός ότι καθάρισα καλά το νεροχύτη και τα έλαμψα και τον καθρέφτη μου και όλα, ήταν αρκετά καθαρό το μπάνιο, αλλά αυτή η επιφάνεια πάντα λερώνεται, όπως καταλαβαίνετε. Η πινελιά που έκανα ήταν να βάλω αυτό εδώ το γλαστράκι, το οποίο ήταν και το δώρο μου για την ημέρα της γυναίκας εχθές. Είναι πολύ απλό αλλά πολύ όμορφο και ταιριάζει πάρα πολύ ωραία εδώ. Έχει το γκρι κασκουδάκι και δίνει ένα αποπαυκόλουρ με αυτά τα μοβ ζουμπούλια. Εντάξει, μυρίζουν υπέροχα, έχει μοσχοβολήσει όλο το μπάνιο. Εδώ λοιπόν δεν έκανα κάτι άλλο. Έβαλα αυτά εδώ που τα είχα πάντα, άλλα τα καθάρισα και τα έλαμψα και εδώ αυτό το που έχω τσιμπιδάκι κόκαλα και της Ναταλίας, το κεράκι μου αυτό και εδώ έχω και το φόρο με το οποίο πλένουμε κάθε μέρα και ένα γλαστράκι του IKEA. Εδώ στο μπάνιο, στην ουσία, όπως σας είπα και προηγουμένως, γιατί μάλλον θα κάνω voice-over στο συγκεκριμένο βίντεο, έβαλα φρέσκα κλαδιά ευκαλύπτου, πέταξα τα παλιά που είχαν αποξηραθεί και έβαλα φρέσκα και πραγματικά είναι υπέροχα, μυρίζουν πάρα πολύ ωραία και όταν κάνεις μπάνιο με ζεστό νερό αναδύεται μια θεσπέσια μυρωδιά. Λοιπόν, εδώ τακτοποίησα αρκετά τα σαμπουάν. Το ξέρω ότι δεν είναι το αγαπημένο σας να φαίνονται τα σαμπουάν, αλλά πραγματικά δεν γίνεται αλλιώς. Πέταξα κάποιες αδιασκευασίες, έχουν μείνει κανένα δυο που τελειώνουν, αλλά εντάξει, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Και προχωρώντας εδώ στο έπιπλο που γίνεται και περισσότερη οργάνωση, ξεκινάω με εδώ πάνω, πρέπει να αγοράσω μπατονέτες. Δεν το πιστεύω, αλλά ξέμεινα από μπατονέτες, η ώρα πήγε 3:30, άσχετο. Έχω πάρει την Ναταλία και παίζει με το Γιώργο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, σε αυτό το καλαθάκι έβαλα όλες μου τις κολόνιες, τις είχα μέσα στο υπνοδωμάτιο πρόχειρα σε ένα ντουλάπι. Τις έβαλα όμως εδώ για να τις βρίσκω
Έχω λοιπόν τις περισσότερες κολόνιες μου σε αυτό το καλάθι και νομίζω ότι θα με βολέψει αρκετά και βρήκα ένα χώρο να τις βάλω επιτέλους και να τις βρίσκω εύκολα. Αγαπημένη κολόνια εντωμεταξύ αυτή εδώ, της Guerlain, η Aqua Lengoria, το Bouquet de Mai. Πάρα πολύ ωραία μυρίζει. Το έχω πάρει από το Παρίσι όταν ταξιδεύαμε, τις καλές εποχές. Και εδώ κάποια σέρουμ και διάφορα άλλα πραγματάκια, μικροπραγματάκια, παρότι έχω και στο υπνοδωμάτιο πολλά, έχω βάλει και εδώ. Και πάνω τη θήκη για τις μπατονέτες, τους δίσκους τα μακιγιάζ, το ρολογάκι από το IKEA και ένα κεράκι από H&M Home. Πάνω λοιπόν εδώ, σε αυτό το ντουλαπάκι, έχω βάλει, ξεκινάω με αυτό γιατί είναι λιγότερα τα πράγματα, καταρχήν να πω ότι εδώ στο μπάνιο, το μεγάλο, έχω εγώ τα περισσότερα πράγματα. Τα περισσότερα πράγματα είναι δικά μου. Ο Γιώργος έχει τα πράγματα του στο μικρό μπάνιο και είναι πολύ λιγότερα, όπως καταλαβαίνετε. Οπότε εγώ έχω απλωθεί εδώ στο μεγάλο και μόνο αυτό το καλαθάκι είναι του Γιώργου, με κάποια κοσμητικά και κολόνιες και τέτοια. Και εδώ πέρα έχω βάλει τις στέκες μου. Αυτά τα καλαθάκια από Τζάμπο με βόλεψαν πάρα πολύ, ειδικά το μικρό μέγεθος. Είναι ιδανικό για στέκες, τις έχω βέβαια τρεμώξω λίγο γιατί έχω αρκετές, αλλά εδώ έχω πιο σκούρα χρώματα και τα έχω βάλει πάνω. Και εδώ έχω και άλλες στέκες. Έχουν βολέψει σας λέω αυτά τα καλάθια και είναι σε τον δύο, το μεγάλο με το μικρό τα πουλάνε. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε βόλεψα τις στέκες μου εδώ πέρα και εύκολα θα τις βρίσκω. Κάτω έχω βάλει τα πιο ανοιξιάτικα και ανοιχτόχρωμα χρώματα για να τα βρίσκω εύκολα λόγω της εποχής. Και πάμε τώρα στο μεγάλο ντουλάπι που έχει γίνει και η μεγαλύτερη οργάνωση. Εδώ λοιπόν έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Καταρχήν άλλαξε όλο το ντουλάπι, τακτοποιήθηκαν τα πάντα, πετάχτηκαν πάρα πολλά προϊόντα και κάποια έχω κρατήσει στην άκρη για να δώσω. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το καλάθι, έχω βάλει όλα μου τα εργαλεία μαλλιών, την νησιωτική μου, τη βούρτσα μου, την GHD, το πιστολάκι μου, αυτό για τη Svank. Και αριστερά, πράγματα τα οποία δεν χρησιμοποιώ τόσο, κλειστά ξηραφάκια και τέτοια. Αυτό το νεσεσέρ με δείγματα, μάσκες και τέτοια πράγματα. Body milks από Victoria's Secret. Αυτά τα σιρτάρακια έχουν λίγα πραγματάκια μέσα προς το παρόν. Και πάνω έχει γίνει μεγαλύτερη οργάνωση. Σε αυτό το καλαθάκι έχω βάλει όλες μου τις βούρτσες και νομίζω ότι θα με διευκολύνει πολύ που είναι ξεχωριστά από τα εργαλεία μαλλιών, γιατί πριν τα είχα όλα μαζί και γινόταν κακός χαμός. Οπότε τώρα έχω βάλει κοκαλάκια και βούρτσες εδώ πέρα. Και εδώ πίσω έχω δύο τέτοια trays, τέλος πάντων δισκάκια από το Jumbo. Πίσω έχω βάλει κλειστά ινοπνεύματα και τα αγαπημένα μου μίσα σπρέι για το σιδέρωμα ironing sprays. Και μπροστά όλα μου τα ξεβαφτικά, αυτά εδώ με τα οποία ξεβάφομαι. Κάποιες μάσκες οι οποίες είναι σε βαζάκια, είναι μεγάλες τέλος πάντων συσκευασίες. Fix Plus, αγαπημένο καθαριστικό Rodial. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και μία κρέμα Natura Siberica εδώ στην άκρη. Και έχω λίγες τέτοιες μάσκες γιατί κυρίως χρησιμοποιώ τις μάσκες μου από Foreo, γιατί πλέον χρησιμοποιώ το αγαπημένο μου UFO της Foreo, το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτό. Και αυτό έχει τις δικές του μάσκες, οπότε πλέον κάνω τέτοιες μόνο. Είναι αυτές εδώ, να σας τις δείξω κιόλας. Είναι όλες αυτές εδώ, έχω πάρα πολλές. Και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από το UFO. Πρέπει να σας κάνω ένα review κάποια στιγμή. Αυτές είναι καινούριες, δεν τις έχω δοκιμάσει ακόμα, αλλά είμαι σούπερ ευχαριστημένη και εδώ έχω και κάποια σαπούνια από Care, αγαπημένα του προσώπου, χρησιμοποιώ. Πίσω έχω κάποια άλλα καλαθάκια. Αυτό είναι Jumbo ή IKEA. IKEA νομίζω και αυτό Jumbo. Εδώ έχω προϊόντα που δεν χρησιμοποιώ τόσο. Το ροδόσταμο, αποτυχίο που πήρα, κάτι καθαριστικά, κάτι πούδρες, κάτι έτσι λαδάκια τέλος πάντων. Εδώ αριστερά έχω όλα μου τα μανώ. Το ξέρω ότι είναι αρκετά, είναι πολλά, πάνω έχω τα πιο καινούρια, αλλά και κάτω πέταξα πάρα πολλά, κράτησα έτσι λίγα και καλά. Αυτά κράτησα όλα μου τα OPI γιατί είναι πολύ καλά και δεν έχουν πάθει τίποτα αυτά. Έχω αρκετά από την εταιρεία OPI. Βέβαια δεν βάφω τα νύχια μου εγώ πλέον, είναι ένα άλλο θέμα αυτό, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων τα κράτησα, δεν μπορούσα να τα αποχωριστώ όλα μόνο μιας. Πέταξα πάρα πολλά και κάποια έχω βάλει στην άκρη για να τα δώσω, όπως σας είπα.
Και εδώ δεξιά σε αυτό εδώ το τέλος πάντων καλαθάκι, πώς να το πω, πάλι από Jumbo, έβαλα όλα τα προϊόντα μαλλιών τα οποία χρησιμοποιώ αυτή την περίοδο, εκτός από δύο καινούρια, ένα καινούριο σαμπουάν και μια καινούρια μάσκα από L'Oréal, τα οποία δεν τα έχω ανοίξει ακόμα γιατί έχω άλλα και δεν θέλω να χαλάσουν. Οπότε έχω την αγαπημένη μου Elnette Lac, αυτό το σπρέι το οποίο εντάξει, okay, δεν είμαι τρελαμένη, αλλά έχει ακόμα λίγο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το καινούριο μου της L'Oréal για την προστασία από τη θερμότητα. Παδάκι L'Oréal Elvive, το μετάξι μου, Moroccan Oil, πολύ καλό, αλλά τώρα ξεκίνησα και χρησιμοποιώ το Bonding Oil από όλα, πέξει και είμαι πολύ ευχαριστημένη δύο φορές που το χρησιμοποίησα. Και αυτό που δεν το έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, το νούμερο 3 της Olaplex. Οπότε έχω όλα τα προϊόντα μαλλιών εδώ πέρα, έτσι ώστε να μην μπερδεύομαι. Και τα έχω βάλει εδώ, σε αυτό το καλαθάκι. Πολλά προϊόντα για το πρόσωπο και για το σώμα έχω και σε αυτό το σακλουβάκι που με ρωτάτε συνέχεια που μπορούμε να το βρούμε και γιατί δεν το βρίσκεται στην Ελντέκο. Έχει εξαντληθεί η κορίτσια, το ψάξα. Τέλος πάντων, έχω και εκεί πολλά προϊόντα skincare. Εδώ έχω άλλα που χρησιμοποιώ λιγότερο. Τα έχω μοιράσει γιατί δεν χωράγαν όλα εκεί ή όλα εδώ. Και τακτοποίησα και τα σιρτάρια του επίπλου εδώ. Δεν τακτοποίησα τα περιπατικά που έχω εδώ μέσα, αλλά θα γίνει κάποια άλλη στιγμή. Εδώ λοιπόν χρησιμοποίησα τέτοια θικάκια. Πάλι από Jumbo είναι αυτά και βολεύουν πάρα πολύ έτσι ώστε να ομαδοποιείς πράγματα. Και εδώ πέρα άλλα πράγματα, κλειστές συσκευασίες, σαπουνάκια, βαμβάκια, φορτιστές, το κλαρισόνικ, τι το κρατάω πείτε μου, τέλος πάντων δεν μπορώ να το πετάξω γιατί το έχω ακριβώς πληρώσει, αν και δεν το χρησιμοποιώ. Κλειστές οδοντόκρεμες, κάποια πράγματα της Ναταλίας, κλειστή μπάρα ντετόλ, σερβιέτες, σακουλίτσες για το μπάνιο, για το κάδο, τέτοια πράγματα. Και κάτω έξτρα σερβιέτες, πομπόνς και τα dry shampoo μου από Batiste και κάποιες άλλες λακ που χρησιμοποιώ λιγότερο γιατί αγαπώ την Elnette γενικά. Αυτά λοιπόν και εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ήταν ένα βίντεο με πολύ οργάνωση, με πολλά πράγματα, με πολύ declutter, πολύ πέταμα. Το ευχαριστήθηκα να σας πω την αλήθεια κάθε φορά που πετάω πράγματα που δεν χρησιμοποιώ. Ή που ξεφορτώνομαι τέλος πάντων και βάζω στην άκρη για να δώσω, νιώθω τόσο όμορφα μετά. Τέτοια ικανοποίηση, τέτοια χαρά. Ελπίζω αυτό το βίντεο να παρακίνησε έτσι λιγάκι και εσάς να ασχοληθείτε λίγο με την οργάνωση του μπάνιου σας. Ελπίζω να σας έδωσα κάποια χρήσιμη ιδέα. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα και σε επόμενο βίντεο, δεν ξέρω αν θα ανέβει πριν το Σάββατο, αλλά θα τα πούμε σίγουρα το Σάββατο στις Roomies στις 5 και 10 το απόγευμα. Μην το χάσετε, σας περιμένω και περιμένω και τα σχόλιά σας στο Instagram. Ξέρω ότι μου στέλνετε μηνύματα για τα βίντεο των Roomies και τα περιμένετε πώς και πώς. Αυτά λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο μην ξεχάσετε να πατήσετε like, είναι πάρα πολύ σημαντικό, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε και την καμπανούλα για να παίρνετε ειδοποίηση όταν ανεβάζω κάτι καινούργιο, έτσι ώστε πρώτες να βλέπετε το βίντεο. Αυτά λοιπόν, θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Μουα! Γεια σας!